σοι Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλανθρώπε δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ειν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθύνων και συγχώρηση των πτεσμάτων ημών, έτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Πρόσχομεν. Έλεος και αλήθειαν συνείδησαν, δικαιοσύνην και ειρήνην κατεφίλησαν, ευδόκησας, Κύριε, την γην σου. Σοφία. Προς τίτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος, και περί τούτων βουλωμέν σε διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωσιν καλών έργων προείσταστε, υπεπιστευκότες στο Θεό. Ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε ζητήσεις και γενεαλογίας και έρης, και μάρχας νομικάς περίστασο, εις ηγάραν ωφελής και μάταιοι, ερετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν λουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνει όν αυτοκατάκριτος, μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρίας, ή να μη όσοι να καρπεί. Ειρήνηση του αναγινώσκοντι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος εις εαυτού μαθητές, ημίσεστε το φως του κόσμου, ου δύναται πόλεις, κρυβήνε πάνω όρους κειμένη, ουδέ και ουσιλίχνων, και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν, και λάμπει πάση της εντικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών, έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωση τον Πατέρα ημών, τον εν της ουρανής. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν
ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών ευσταθείων. Εις πολλά έτη δέσποτα. Του Τιμίου Πρεσβυτέριου σε Χριστό Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρίστηνε ημάς από πάσης λήψεως οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ανελαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι πρέπει εσύ, πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα τη σου. Ως κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και σε την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο σου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς πίσων Θεοτό και Παρθένε παρορώσαν τα πλημελήματα ημών και παρέχουσαν οι άματα της εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογίαν σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Δέσποτα των απάντων, ποιητά ουρανού και γης, ο μόνος υπάρχον αναλύωτος και ανίκαστος, ο παλαιός των ημερών, ο επεσχάτων των χρόνων εν ανθρωπίσας Θεός, έπιδε επί τα ημέτερα επιτιδεύματα,
και ευλόγησον τους τε ευτρεπήσαντας και τους αυτά επισκεπτομένους. Εν θάδε γάρ σπουδάζομεν έργα χειρών ανθρώπων και εντρυφόμεν εν της θαυμασίης σου. Σίγαρη το Α και το Ω, ο ον και ο ίν και ο ερχόμενος, η πηγή της ζωαρχίας, η σοφία του Θεού, ο Υιός και Λόγος του ουρανίου Πατρός. Αξίους ημάς ποιήσον, του μελετάν των νόμων σου ημέρας και νυκτός, και τηρήν των λόγων σου, τον μένοντα εις τους αιώνας. Σίγαρε έπλασας των άνθρωπον, εις ψυχήν ζώσαν, λογικήντε και αυτεξούσιον, δόξη και τιμή εστεφανωμένων, και κατέστησας αυτόν επί τα έργα των χειρών σου. Έθηκας ενός τρακίνος σκεύη, των της ψυχής θησαυρών, και εντολήν δέδοκας την παρακαταθήκην φυλάσιν και τας παραδόσεις κατέχειν. Όθεν ημείς οι ταπεινοί, τα αρχαία ανακαλύπτοντες και τα υπό του χρόνου μη φθαρέντα διαφυλάσσοντες, ως κληρονομίαν ιεράν των πατέρων ημών. Υπόμνη συνέχομεν, ότι μάτε επίνυε των ανθρώπων, πάντες γάρος ημάτιον παλαιοθήσονται, σίδε ο αυτός ή και τα έτη σου εκλείψουσι. Κατάπεμψον Κύριε, την ευλογίαν σου επί το παρόν μουσείων και επί τους κτήτορας και εφόρους και τους εν αυτό εργαζομένους και αξίωσον ημάς ή να εμφεδρινόμεθνοι επί τη θέα των όδε άποτε θησαυρισμένων, των έπαινων των θαυμασίων σου εκδιηγούμεθα και εν κενότητη ζωής περιπατήσομεν, ότι εν σύ καινή κτήσεις ισχύει, διού τα παλαιά παρήλθε και πάντα κενά γέγονε. Σίγαρη Κύριε χθες και σήμερον ο αυτός και εις τους αιώνας, ο υπερήμνητος και υπερένδοξος, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον δόξα σοι, ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος, δια την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, εις τα ιερά εισόδια εορτάζομεν, δυνάμει του τιμίου και ζωπιού σταυρού, προστασίας των ημών επουρανίων, ενώπιον σωμάτων, ησίας του τιμίου εν δόξου, Αγίων εν δόξου, των Αγίων Ιεραρχών, των Αγίων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφλών, Πατέρων ημών, των ενασκής λαμψάντων, Οσίου Πατρός ημών, Οσίου Πατρός ημών Νίκονος του μετανοείται, του πολιούχου και προστάτου ημών και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Όλοι να είστε χαρούμενοι και αγιασμένοι. Σεβασμιότατε, αξιότιμε Πρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, κύριε Κωνσταντίνε Τασούλα, αξιότιμοι Υπουργοί, κύριε Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, κύριε Μιχάλη Παπαδόπουλε, αξιότιμοι Βουλευτές Λακωνίας, κύριε Δαβάκη, κύριε Κρητικέ, κύριε Αραχοβίτη, κύριε Γεώργη Αγουρίδη, αξιότιμε εκπρόσωπε του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κύριε Γενικέ Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, αξιότιμε κύριε Διδασκάλου, αξιότιμοι Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, κύριε Παναγιώτη Νίκα, Δήμαρχε Σπάρτης, κύριε Πέτρο Δούκα, κύριε Καραμαλή, κύριε Αβραμόπουλε, κύριε Αρβανιτόπουλε και φυσικά αγαπητέ μας Πρόεδρε, πρώην Υπουργέ, κύριε Γιάννη Βαρβιτσιώτη. Κυρίες και κύριοι,
Ως εκπρόσωπος του Προέδρου μας, του κυρίου Γιάννη Βαρβιτσιώτη, του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων των μελών του Σωματείου Φίλοι των Ψηφιδωτών της Σπάρτης, θα ήθελα να εκφράσω τη μεγάλη τιμή, τη χαρά και τη συγκίνηση που αισθάνομαι, αναλαμβάνοντας να προλογίσω και να συντονίσω τη σημερινή μας γιορτή. Όσοι από εμάς παρακολουθήσαμε από κοντά την προσπάθεια που κατέβαλε ο πρόεδρός μας, ο κύριος Γιάννης Βαρβιτσιώτης, για να υλοποιηθεί αυτό το εξαιρετικό έργο που εγκαινιάζουμε σήμερα. Καταλαβαίνουμε τη συγκίνηση και την ικανοποίησή του και αισθανόμαστε ευγνώμονες που συμμετείχαμε σε αυτή τη δημιουργική εμπειρία. Ευγνώμων πρέπει να αισθάνεται και η Σπάρτη, που χάρη στις προσπάθειές του στολίστηκε με το εξαιρετικό κόσμημα της οικίας της Ευρώπης. Ο κύριος Γιάννης Βαρβιτσιώτης έκανε προσωπική του υπόθεση και στοίχημα το στόχο της ανάδειξης των 2 σημαντικών ψηφιδωτών, τα οποία περίμεναν υπομονετικά επί 150 χρόνια να δουν το φως της δημοσιότητας με τον υπέροχο τρόπο που προβάλλονται σήμερα. Η προσωπική του ευαισθησία απέναντι στους θησαυρούς του τόπου μας. Οι σχέσεις εμπιστοσύνης που έχει οικοδομήσει καθ' όλη τη διάρκεια του πολιτικού του βίου. Η προσήλωση στους στόχους του και η κινητήρια δύναμη της πίστης του στις δυνατότητες αυτού του τόπου υπήρξαν τα όπλα με τα οποία αγωνίστηκε ο Γιάννης Βαρβιτσιώτης για να φτάσουμε στο σημερινό αποτέλεσμα. Αμέριστη και γενναιόδορη για τους παραπάνω λόγους υπήρξε η συμπαράσταση στην προσπάθειά του τόσο από το Ίδρυμα Λεβέντη που χρηματοδότησε τη μελέτη του έργου, όσο και κυρίως από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που χρηματοδότησε την υλοποίηση του έργου. Βεβαίως, η καθοριστική εποπτεία του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού συνέβαλε για μια ακόμα φορά στη δημιουργία ενός προσεγμένου, αξιοπρόσεκτου έργου, συμβατού με τα εκθέματά του. Ως Σπαρτιάτες και ως Λάκωνες, τους ευχαριστούμε όλους θερμά. Αυτός όμως που καλύτερα από τον καθένα θα αφηγηθεί την εμπειρία αυτού του εγχειρήματος είναι ο ίδιος ο εμπνευστής του. Παρακαλώ τον πρώην Υπουργό και Πρόεδρο του Σωματείου Φίλοι των Ψηφιδωτών της Σπάρτης, κύριο Γιάννη Βαρβιτσιώτη, να λάβει το λόγο. Από εκεί. Αγαπητέ Πρόεδρε της Βουλής, αγαπητέ μου Κώστα Στασούλα, αγαπητέ μου Δημήτρη Αβραμόπουλε, αγαπητέ μου Αχιλλέα Καραμαλή, ευχαριστώ επίσης και τον κύριο Αρβανιτόπουλο και τον Μιχάλη τον Παπαδόπουλο, αλλά και με όλους εσάς που ταλαιπωρηθήκατε με αυτές τις κακές καιρικές συνθήκες να βρεθείτε σήμερα εδώ ανάμεσά μας. Το θέμα είναι πώς ξεκίνησε, θα σας προσπαθήσω να σας πω με λίγα λόγια πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, πώς ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια. Ήμουνα μια μέρα πριν από 15 περίπου χρόνια, ταβερνιό της Σπάρτης, όπου δίπλα μου καθόντουσαν 2 σοβαροί άνθρωποι, οι οποίοι ο ένας και ο άλλος ήβριζαν βουλευτάς, υπουργούς, τον δήμαρχο. Εγώ δεν καταλάβαινα γιατί ήταν αυτό το ακατάσχετο υμβρεολόγιο. Οπότε όταν τελείωσαν οι ύβρις, τους ρώτησα γιατί. Κύριέ μου λέει, δεν με είχαν γνωρίσει. Καταλαβαίνετε, να έχουμε εμείς ένα καταπληκτικό ψηφιδωτό και κανείς να μην ασχολείται. Τότε μου είπαν ότι υπάρχει αυτό το ψηφιδωτό. Την άλλη μέρα εγώ προσπάθησα και ήρθα να το δω. Ήταν μέσα σε ένα σπίτι με μια κακογκρεμισμένη αυλή, ένα απίθανο πράγμα, και μέσα ήταν μεταβληθεί το σπίτι σε αποθήκη της Διευθύνσεως Αρχαιοτήτων. Είδα κάτω, ρίξαμε 2 ποτήρια νερό δηλαδή, για να φύγει η σκόνη, να δούμε ένα μικρό κομμάτι του ψηφιδωτού. Όταν το είδα,
πράγματι είδα το μεγαλείο του έργου. Έκτοτε άρχισε η δική μου προσπάθεια, ο δικός μου αγώνας, ο οποίος κράτησε όχι λίγα, κάπου 8 χρόνια. Εν πάση περιπτώσει κάποια στιγμή, μιλώντας για το έβριμα μου αυτό έτσι με τον φίλο μου τον Ανδρέα τον Δρακόπουλο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, μου είπε να το δω κι εγώ και να βοηθήσουμε. Δεν ξέρω τι έκανε ο Ανδρέας, πάντως μετά λίγες μέρες μου είπε τράβα μπρος και έχεις τη βοήθειά μας. Και έτσι, χάρη στη βοήθεια του Ιδρύματος Σταύρου Νιάρχου, αφού είχε προηγηθεί μια μικρή βοήθεια από ένα άλλο ίδρυμα, το Ίδρυμα Λεβέντη, και είχαν εκδοθεί όλες οι άδειες και όλα τα χαρτιά και είχε πληρωθεί και κάποιο τμήμα της μελέτης, άρχισε αυτή η προσπάθεια. Και σήμερα το βλέπουμε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που ήρθατε για να θαυμάσουμε αυτό το έργο. Το έργο νομίζω είναι εδώ πίσω μας, το οποίο αξίζει να το δείτε. Είναι ένα έργο το οποίο είναι ωραίο και δείχνει την αρπαγή της Ευρώπης από το Δία. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για την σημερινή παρουσία σας εδώ. Παρακαλούμε τον κύριο Τασούλα να χαιρετήσει την απόψινή μας γιορτή. Σεβασμιότατε, Άγιοι Πατέρες, αξιότιμε κύριε Ιωάννη Βαρβιτσιώτη, πρώην Υπουργέ, κύριε Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, κύριε Μιχάλη Παπαδόπουλε, κύριε Υπουργοί, κύριε Δαβάκη, κύριε Κριτικέ, κύριε Αραχοβίτη, αγαπητοί συνάδελφοι στη Βουλή, εκπρόσωποι του νομού Λακωνίας, κύριε Δημήτρη Αβραμόπουλε, πρώην Υπουργέ, κύριε Αχιλλέα Καραμαλή, πρώην Υπουργέ και αδελφικέ φίλε του εμπνευστή αυτής της πρωτοβουλίας, κύριε εκπρόσωπε του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κύριε Δήμαρχε της πόλης που με φιλοξενεί, κύριε Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, ακούσαμε από τον κύριο Βαρβιτσιώτη ότι το θέμα των μοσαϊκών είναι μια αρπαγή και μια γοητεία. Η αρπαγή της Ευρώπης και η γοητεία του Ορφέα. Κύριε Βαρβιτσιώτη, εδώ βρισκόμαστε λόγω μιας αρπαγής, η αρπαγή που μας έκανε ο Βαρβιτσιώτης από την καθημερινότητά μας και η γοητεία της τέχνης της πολιτικής, την οποία υπηρετήσατε επί μισό αιώνα και την οποία εξακολουθείτε να υπηρετείτε, και τέχνη της πολιτικής είναι αυτό που σας δίνει ζωή και μας δίνει χαρά σήμερα εδώ, είναι οι πράξεις. Εγώ δεν θα πω ότι είχατε όραμα, δεν θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, η οποία ταιριάζει περισσότερο σε άλλους κλάδους της ανθρώπινης δραστηριότητας, ταιριάζει στην ποίηση, στην ζωγραφική. Εγώ θα πω ότι είχατε σχέδιο, που είναι κάτι πιο χειροπιαστό, κάτι πιο εντυπωσιακό, γιατί φέρνει αποτέλεσμα. Και σήμερα βρισκόμαστε εδώ να εγκαινιάσουμε ένα έργο το οποίο προκλήθηκε από μία έμπνευση, από μία ανάφλεξη και από μία αξιέπαινη και αξιοσημείωτη συνεργασία του Υπουργείου Πολιτισμού, της Εφορίας Αρχαιοτήτων Λακωνίας, του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και του Ιδρύματος του Τάση Λεβέντη, του Αναστάση Λεβέντη της Κύπρου. Γιατί βρίσκεται ο πρόεδρος της Βουλής σήμερα εδώ? Βρίσκεται εδώ
για να τιμήσει έναν άνθρωπο ο οποίος τίμησε τον κοινοβουλευτισμό. Επί μισό αιώνα ο Ιωάννης Βαρβιτσιώτης υπηρέτησε τον κοινοβουλευτισμό πάνω στην μεγάλη του έγνοια, την καταπολέμηση της απαξίωσης της πολιτικής. Στάθηκα, κύριε Βαρβιτσιώτη, στον πρόλογο ενός από τα τελευταία σας βιβλία που μας κάνατε την τιμή να το εκδώσει και πάλι η Βουλή των Ελλήνων, το βιβλίο σας «Όπως τα έζησα», στον πρόλογο του οποίου μιλάτε για το κίνητρό σας ενασχόληση στην πολιτική και με εντυπωσίασε η δική σας πρόθεση να αντιστρατευτείτε σε αυτή τη γενικευμένη επίθεση κατά της πολιτικής, κατά της απαξίωσης της πολιτικής και βεβαίως ο τρόπος που επιλέξατε να καταπολεμήσετε αυτή την επιπολάζουσα απαξίωση της πολιτικής δεν είναι τόσο συναισθηματικός όσο έμπρακτος. Υπηρετήσατε τον τόπο από διάφορα υπουργεία, συμβάλατε στη βελτίωση της ζωής των Ελλήνων, της εκλογικής σας περιφέρειας αλλά και όλης της Ελλάδος και μετά την αφιπηρέτησή σας με πολλά ερωτηματικά από την πολιτική, αφιπηρετήσατε άραγε ποτέ? Συνεχίσατε να κάνετε το κέφι σας εμπράκτος, υπήρξατε ένας μοντέρνος Παυσανίας, μας γνωρίσατε αρχαιολογικούς τόπους που πολλοί από εμάς αγνοούσαμε και με πείσμα και μεράκι και με το κύρος σας σήμερα μας παραδίδετε ένα έξοχο σημείο πολιτισμού στην τιμημένη πρωτεύουσα της Λακωνίας, στο οποίο σημείο αυτό πολιτισμού αναδεικνύεται, κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, που εκπροσωπείται εδώ την κυρία Μενδώνη, που έχει κοινοβουλευτικό καθήκον σήμερα. Αυτό το σημείο πολιτισμού εκπροσωπεί μία από τις μεγαλύτερες αναπτυξιακές μηχανές, μία από τα μεγαλύτερα αναπτυξιακά όπλα της Ελλάδος, που είναι ο πολιτισμός της. Και επιτρέψτε μου εδώ να πω, αυτός ο πολιτισμός της Ελλάδος που αναδεικνύεται κάθε μέρα όλο και περισσότερο, και σήμερα είχαμε μια πολύ ευίωνη ανακοίνωση του Υπουργείου Πολιτισμού για το νέο αρχαιολογικό μουσείο της Σπάρτης, που ολοκληρώθηκαν επιτέλους οι μελέτες με τη συνεργασία και τη χρηματοδότηση της περιφέρειας και σύντομα θα προχωρήσουμε σε δημοπράτηση. Αυτός λοιπόν ο πολιτισμός της Ελλάδος είναι αυτό που γοήτευσε και αυτούς οι οποίοι δημιούργησαν αυτά τα μοσαϊκά. Grecia capta ferum victorem cepit et artes intulit agresti latio. Τα επόμενα θα τα πω στα ελληνικά. Ο Μέγας Οράτιος, ο ποιητής, ο Ρωμαίος, παραδέχτηκε την εποχή που οι αυτοκρατορικοί αετοί της Ρώμης εδέσποζαν από τον Περσικό κόλπο μέχρι τη Μαυριτανία και από τη χώρα των Αιθιώπων μέχρι την Καλλιδονία, μέχρι τη Σκωτία. Όταν τότε η Ρώμη κατήχε τον κόσμο όλο, τότε ο Οράτιος είπε ότι η Ρώμη υπετάγει στον ελληνικό πολιτισμό. Ο Ορφέας που γοητεύει τα ζώα και η αρπαγή της Ευρώπης είναι από την ελληνική μυθολογία. Και αυτή η επικράτηση του ελληνικού πολιτισμού στους Ρωμαίους απεικονίζεται σε αυτά τα καταπληκτικά μοσαϊκά που σε λίγο θα δούμε και επιβεβαιώνουν τόσους αιώνες μετά αυτή την αστήρευτη δύναμη του ελληνικού πολιτισμού. Ενός πολιτισμού ο οποίος καίει σε μια χώρα κατακτημένη, υπερίσχυσε των εισβολέων, υπερίσχυσε των κατακτητών και κάναν αυτή την εντυπωσιακή ομολογία. Πριν από 100 χρόνια ακριβώς είχαμε τη Μικρασιατική καταστροφή, τη μνήμη της οποίας και με περίσκεψη και ευλάβεια και αναστοχασμό τιμούμε. Ένας μεγάλος Έλληνας ποιητής της Διασποράς, ο Κωνσταντίνος Καβάφης, την εποχή της Μικρασιατικής καταστροφής έγραψε
ένα συγκλονιστικό ποίημα. Αναφέρεται στην ήττα των Ελλήνων από τους Ρωμαίους, για να σας ξαναπάω στους δημιουργούς των μοσαϊκών. Και λέει ο Καβάφης, «Ανδρείοι εσείς που πολεμήσατε και πέσατε ευκλεώς, τους πανταχού νικήσαντες μη φοβηθέντες. Άμωμοι εσείς, ανέπτεσαν ο Δίαιος ή ο Κριτόλαος. Όταν οι Έλληνες θέλουν να καυχηθούν για το έθνος τους, εσάς θα θυμούνται, για σας θα μιλάνε. Έτσι θαυμάσιος θα είναι ο έπαινός σας». Και καταλήγει το ποίημα, «Εγγράφει εν Αλεξανδρία υπό Αχαιού, 7ο έτος Πτολεμαίου, Λαθύρου». Τι συμβολίζει αυτό το ποίημα? Συμβολίζει την ευθύνη που είχαν όχι αυτοί που έπεσαν στη Μικρασιατική καταστροφή, αλλά αυτοί οι οποίοι έκαναν τα λάθη τα οποία οδήγησαν στη Μικρασιατική καταστροφή. Και αυτοί ακριβώς οι πεσόντες σε εκείνες τις μάχες, τότε το 146, στην Κόρινθο, εκείνοι οι πεσόντες, μετά από χρόνια, βλέπουν ότι η ήττα τους μετατράπηκε σε νίκη. Τη νίκη της μίμησης του πολιτισμού τους από τους κατακτητές. Και σας το ξαναλέω με αυτόν τον τρόπο που κινδυνεύω να γίνω και κουραστικός. Αυτός ο πολιτισμός, αυτή η γοητεία, αυτή η διαχρονικότητα του πολιτισμού, που με τόσο αποτελεσματικό τρόπο η συνεργασία χορηγών και του Υπουργείου Πολιτισμού αναδεικνύει, να ξέρετε, αποτελεί έναν απίστευτα γόνιμο μηχανισμό ανάπτυξης της χώρας. Κύριε Βαρβιτσιώτη, καταφέρατε να κινητοποιήσετε τον ιδιωτικό τομέα, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο επιτελεί ένα εθνικό έργο. Βοηθάει σε θέματα υγείας, σε θέματα πολιτισμού, σε θέματα που ακόμη και εμείς που ασχολούμεθα μπορεί να μην τα ξέρουμε, αλλά βοηθάει με ένα συναρπαστικό και γόνιμο τρόπο. Κινητοποιήσατε το Ίδρυμα του Τάση Λεβέντη. Κινητοποιήσατε το Υπουργείο Πολιτισμού, την Εφορία Αρχαιοτήτων, που είχε διαφυλάξει αυτά τα μοσαϊκά. Έγινε η μελέτη, χρηματοδοτήθηκε, υλοποιήθηκε η μελέτη, πάντα υπό την εποπτεία του Υπουργείου Πολιτισμού και την επιστημονική του υποστήριξη, και σήμερα θα καμαρώσουμε σε λίγο αυτό το θαυμάσιο έργο τέχνης. Η τέχνη της πολιτικής υπηρετήθηκε επί μισό αιώνα από τον Γιάννη Βαρβιτσιώτη. Και ευτυχώς, κύριε Βαρβιτσιώτη, δεν ακούσατε τη συμβουλή που έδωσε ο Θεμιστοκλής ο Φούλης, διακεκριμένος αρχαιολόγος, στον νεοεκλεγέντα το 1946 πατέρα σας, Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη. Τι του είπε ο Θεμιστοκλής ο Φούλης? Του είπε, αν θες να προκόψεις την πολιτική, να μην κάνεις τίποτε. Γιατί αν δεν κάνεις τίποτε, δεν θα έχεις εχθρούς. Και αν δεν έχεις εχθρούς, θα ανέλθεις όλα τα στάδια της πολιτικής εξελίξεως. Ευτυχώς ο πατέρας σας δεν τον άκουσε και ευτυχώς εσείς δεν τον ακούσατε. Κάνατε κάποιους εχθρούς βεβαίως, αλλά ασκήσατε την τέχνη της πολιτικής εμπράκτος και σήμερα εμείς αποτελέσματα αυτής της τέχνης και αυτής της συνεχιζόμενης θητείας σας στα δημόσια πράγματα, όχι ως κοινοβουλευτικός, αλλά ως δημόσιος ανήρ, θα τα απολαύσουμε. Συγχαίρω ως πρόεδρος της Βουλής, πρώτον τον κύριο Ιωάννη Βαρβιτσιώτη, εκλεκτό, διακεκριμένο και αξιοζήλευτο κοινοβουλευτικό άνδρα, το Ίδρυμα Σταύρου Νιάρχου, το Ίδρυμα Λεβέντη και προφανώς την Εφορία Αρχαιοτήτων Λακωνίας και το Υπουργείο Πολιτισμού για αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα, το οποίο σήμερα μας επιβεβαιώνει την ισχύ του ελληνικού πολιτισμού και την αισιοδοξία πως με όπλο αυτή την ισχύ η χώρα μπορεί να πάει μπροστά. Και τους αρχιτέκτονες, την κυρία και τον κύριο τους αρχιτέκτονες, οι οποίοι κάναν τη μελέτη και η οποία σήμερα εδώ υλοποιείται με αυτόν τον υπέροχο τρόπο. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλες και όλους.
Κύριε Πρόεδρε, μας εντυπωσιάσατε πραγματικά. Από όλα. Και από την ευρυμάθεια και από τις αρχές που αναδείξατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα θα θέλαμε να καλέσουμε τον κύριο Αγουρίδη, εκπρόσωπο του Ιδρύματος Νιάρχος, να τον ευχαριστήσουμε και να μεταφέρει τις ευχαριστίες όλων μας για το υπέροχο αυτό έργο και για όλα τα άλλα. Έχετε υιοθετήσει τη Λακωνία και τη Σπάρτη. Κύριε Αγουρίδη, ως Ίδρυμα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, σεβασμιότατε Μητροπολίτη Μονεμβασίας και Σπάρτης, αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί, Βουλευτές, Περιφερειάρχοι, Δήμαρχε, Γενική Γραμματέα, αγαπητέ φίλε κύριε Βαρβιτσιώτη, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, θα ήθελα να εκφράσω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος την ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε σήμερα εδώ μαζί σας, σε αυτή τη σπουδαία γιορτή για την πόλη, τον πολιτισμό, τους κατοίκους, τους επισκέπτες της Σπάρτης. Η οικία των ψηφιδωτών αποτελεί ένα σημαντικό κεφάλαιο που πλέον καταλαμβάνει και επίσημα τη θέση του στην ιστορία του τόπου και όχι μόνο. Ο πρόεδρος μας, Ανδρέας Δρακόπουλος, που δεν είχε τη δυνατότητα να παρευρεθεί γιατί βρίσκεται στο εξωτερικό, μου ζήτησε να μεταφέρω τους εγκάρδιους χαιρετισμούς, την αγάπη και το σεβασμό του προς τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ευστάθιο και να απευθύνω εκ μέρους του τα ακόλουθα λόγια. Συνήθως μιλάμε για τη δύναμη της συνεργασίας και πως όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πολλά. Σήμερα είναι μια ευκαιρία να υμνήσουμε και τη δύναμη του ενός, κάτι που δεν το συναντάμε συχνά. Να μιλήσουμε για το πώς καμιά φορά ένας άνθρωπος μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Να αναδείξουμε τη δύναμη, την αποφασιστικότητα, το κουράγιο και επιτρέψτε μου να πω τον σύγχρονο δονκιχωτισμό ενός ανθρώπου να δώσει μια μάχη που στα μάτια των περισσότερων έμοιαζε με μάχη ενάντια σε ανεμόμυλους. Να παραμερίσει εμπόδια πάσης φύσεως και στην πορεία να συμπαρασύρει με πάθος του και άλλους ανθρώπους, ημών συμπεριλαμβανομένων, για να καταφέρει ως μονάδα και σε δεύτερο χρόνο όλοι από κοινού ως ομάδα αυτό που έμοιαζε ακατόρθωτο. Να φέρει στο φως και να αποδώσει στο κοινό τα μοναδικής αρχαιολογικής αξίας ψηφοθετήματα που για δεκαετίες παρέμεναν θαμμένα. Ο λόγος, όπως βεβαίως θα έχετε αντιληφθεί, γίνεται για τον κύριο Ιωάννη Βαρβιτσιώτη. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μεταφέρω τις προσωπικές ευχαριστίες του κυρίου Δρακόπουλου ως Έλληνα πολίτη προς τον κύριο Βαρβιτσιώτη, όχι μόνο για αυτό το έργο, αλλά και για όλα όσα έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια για το καλό του τόπου μας. Κλείνοντας, εκ μέρους όλων μας στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, θα ήθελα να φέρω ότι πέρα από αυτή τη συνεργασία και βαθιά εκτίμηση προς το πρόσωπό του, μας συνδέει μαζί του και η κοινή μας καταγωγή, καθώς η Λακωνία είναι ο τόπος καταγωγής και του ιδρυτή μας Σταύρου Νιάρχου. Αυτός είναι άλλωστε και ο λόγος που, παρά το γεγονός ότι η δράση μας εκτείνεται σε κάθε γωνία της γης, η καρδιά μας χτυπά δυνατά εδώ, στη Λακωνία. Και συγκεκριμένα στη Σπάρτη, με 3 μεγάλα έργα. Τη δημιουργία του νέου Γενικού Νοσοκομείου Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, στο πλαίσιο της τρέχουσας διεθνούς δωρεάς μας με τίτλο «Πρωτοβουλία για την Υγεία», την αναβάθμιση του Αρχαιολογικού Μουσείου της Σπάρτης, που φέρουν και τα 2 την υπογραφή του διεθνούς φήμης αρχιτέκτου Ρέντζο Πιάνο, καθώς και την ανέγερση και τον εξοπλισμό της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής και Αγιογραφίας σε συνεργασία με το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ευστάθιο. Και λίγα χιλιόμετρα πιο μακριά, στη Βαμβακού, βρισκόμαστε στο πλάι μιας ομάδας νέων ανθρώπων,
του Ανάργυρου, της Ελένης, του Τάσου, του Χάρη, που επιχειρούν να δώσουν νέα πνοή στο ορεινό χωριό των μέχρι πρόσφατα μόλις 9 κατοίκων και που ενάντια στις πιθανότητες δείχνουν να έχουν κάνει πολλά βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Σήμερα, ωστόσο, δεν συγκεντρωθήκαμε εδώ για να μιλήσουμε για εμάς, αλλά για να γιορτάσουμε αυτό που πυροδοτεί το έργο μας, τα λόγια που μεταφράζονται σε έργα από ανθρώπους που κουβαλούν ρομαντικές ιδέες. Όπως και για όσα μπορούμε, θα είμαστε εδώ για να σας στηρίζουμε. Συγχαρητήρια στον κύριο Ιωάννη Βαρβιτσιώτη και σε όλους που συνεργάστηκαν για την επιτυχή ολοκλήρωση του τόσο σπουδαίου αυτού έργου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Αγουρίδη. Πράγματι, το Ίδρυμα Νιάρχος, όχι μόνο έργα, αλλά και πολύ σοβαρά πειράματα, μοναδικά, ειδικά με την περίπτωση της Βαμβακούς, η οποία συνεχώς εξελίσσεται δυναμικά. Θα ήθελα να καλωσορίσω και τον βουλευτή Μεσσηνίας, τον κύριο Μιλτιάδη Χρυσομάλη, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας απόψε. Καλώς ήρθατε. Και να παρακαλέσω το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, τον κύριο Γιώργο Διδασκάλου, να έρθει στο βήμα, να λάβει το λόγο. Ήδη ο κύριος Στασούλας είπε κάποια πράγματα που μας έδωσαν πολύ θάρρος. Απλώς να σας πω ότι ο κύριος Βαρβιτσιώτης είναι και πρόεδρος του Σωματείου των Φίλων του Νέου Αρχαιολογικού Μουσείου Σπάρτης και δώσαμε και εκεί αρκετή προσπάθεια και ενέργεια. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Πρόεδρος, ο κύριος Στασούλας, ήταν εξαιρετικός και φυσικά η αγάπη για το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού είναι ξεχωριστή, αφού έχετε υπηρετήσει και στο Υπουργείο σαν Υπουργός, κύριε Πρόεδρε. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Βουλής, κύριε Πρόεδρε, πρώην Υπουργέ, κύριε Ιωάννη Βαρβιτσιώτη, κύριοι Υπουργοί, κύριε Καραμαλή, κύριε Αβραμόπουλε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Βουλευτές, αξιότιμοι κύριε εκπρόσωποι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, εκλεκτοί καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι. Με πολύ χαρά βρίσκομαι σήμερα στη Σπάρτη, εκπροσωπώντας την Υπουργό Πολιτισμού και Αθλητισμού, κυρία Λίνα Μενδώνη, που ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν της επέτρεψαν να είναι σήμερα μαζί μας, για να γιορτάσουμε την απόδοση και επίσημα στους πολίτες και τους επισκέπτες της πόλης ενός σημαντικού μνημείου της οικίας των ψηφιδωτών. Τα μοναδικά ψηφιδωτά δάπεδα που απεικονίζουν την αρπαγή της Ευρώπης από το μεταμορφωμένο σε Ταύρο Δία και τον Ορφέα ως γητευτή άγριων ζώων αποκαλύφθηκαν στα τέλη του 19ου αιώνα σε ιδιωτικές ιδιοκτησίες της Σπάρτης και αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορίας και της πολιτιστικής κληρονομιάς της Λακωνικής Γης. Η κατασκευή των δύο στεγάσεων στα τέλη του 19ου αιώνα είχε καθοριστική σημασία για την προστασία των ψηφιδωτών δαπέδων. 150 χρόνια μετά, τα λαμπρά αυτά έργα της ρωμαϊκής περίοδου των σπαρτιατικών εργαστηρίων που κοσμούσαν τους χώρους δύο γειτονικών πολυτελών επαύλεων, αναδείχθηκαν με τη μεθοδικότητα και συστηματική δουλειά των αρμόδιων υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, της Διεύθυνσης Μελετών και Εκτέλεσης Έργων Μουσείων και Πολιτιστικών Κτηρίων και φυσικά της Εφορίας Αρχαιοτήτων Λακωνίας. Η αρχιτεκτονική μελέτη για την ανάδειξη των ψηφιδωτών δαπέδων πραγματοποιήθηκε με πρωτοβουλία του Ομίλου των Φίλων Ψηφιδωτών Σπάρτης, την προσωπική επιμονή του Προέδρου του και πρώην Υπουργού κ. Ιωάννη Βαρβιτσιώτη και τη χορηγία του Κοινοφιλούς Ιδρύματος Λεβέντη. Η εφαρμογή της μελέτης, η κατασκευή και ο σύγχρονος τεχνολογικός εξοπλισμός πραγματοποιήθηκαν στα πλαίσια σύμβασης δωρεάς ύψους 331.000 ευρώ μεταξύ του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού και του Κοινοφιλούς Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Η παράσταση της αρπαγής της Ευρώπης, όπως απεικονίζει ο ψηφιδωτός της Σπάρτης, επιλέχθηκε από τη χώρα μας για το κέρμα των 2 ευρώ σε σχέδιο του Γεωργίου Σταματόπουλου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Κοινοφιλούς Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για τη συνδρομή του στο έργο της ανάδειξης της οικίας των ψηφιδωτών, όπως και για τη συνολική συνεργασία μας σε όλα και σε άλλα σημαντικά έργα, όπως η αναβάθμιση και η επέκταση του Αρχαιολογικού Μουσείου Σπάρτης. Θερμές ευχαριστίες οφείλονται στις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού
για τις προσπάθειες που κατέβαλαν για την ολοκλήρωση του έργου. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τον πρώην Υπουργό κ. Ιωάννη Βαρβιτσιώτη, που με το όραμα, την πρωτοβουλία και την επιμονή του ξεκίνησε το έργο της ανάδειξης της οικίας των ψηφιδωτών, με την αρπαγή της Ευρώπης και τον Ορφέα ως γητευτή άγριων ζώων να κοσμούν σήμερα την πόλη της Σπάρτης, προσφέροντας ένα ζωντανό πολιτιστικό κύτταρο στην καρδιά της σύγχρονης πόλης. Όπως προανέφερα, παράλληλα με την ανάδειξη της οικίας των ψηφιδωτών, δρομολογείται στη συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και το έργο της αναβάθμισης και επέκτασης του Παλαιού Αρχαιολογικού Μουσείου Σπάρτης, του παλαιότερου Περιφερειακού Μουσείου της Ελλάδας. Συγχρόνως, σε συνεργασία με την Περιφέρεια Πελοποννήσου, δρομολογείται το έργο της κατασκευής του νέου Αρχαιολογικού Μουσείου της πόλης, όπου θα στεγαστεί στις εγκαταστάσεις του κτηρίου Χιμοφίξ. Προημερών εγκρίθηκαν και οι οριστικές μελέτες από τα αρμόδια συμβούλια του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, ώστε και αυτό το σημαντικό έργο να μπει σε τροχιά υλοποίησης. Το Υπουργείο μας τα τελευταία 3,5 χρόνια προωθεί και υλοποιεί μια σειρά από σημαντικά έργα πολιτισμού στη Λακωνία. Ενδεικτικά αναφέρω το έργο της πυρόσβεσης του αρχαιολογικού χώρου του Μιστρά, με προϋπολογισμό περισσότερο από 4,2 εκατομμύρια ευρώ, το έργο της ανάδειξης και της εκθυσιακής περιήγησης στο Παλάτι των Δεσποτών, με προϋπολογισμό περισσότερο από 1,3 εκατομμύρια ευρώ, τη βελτίωση των διαδρομών στο χώρο του Μιστρά, με προϋπολογισμό περισσότερο από 700.000 ευρώ, την αποκατάσταση του Αρχαίου Θεάτρου Σπάρτης και πολλά άλλα. Μέσα από τη συνεργασία και τις συνέργειες φορέων, συλλόγων, ιδρυμάτων, των υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού και της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού, στόχος μας είναι η προστασία και η ανάδειξη του μοναδικού πολιτιστικού αποθέματος, καθώς και η δημιουργία και η απόδοση στη Σπάρτη σύγχρονων πολιτιστικών υποδομών αντάξεων της ιστορίας της. Σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα έργα που ήδη δρομολογούνται και προγραμματίζονται στη Λακωνία, συνολικά προωθείται ένα νέο βιώσιμο αναπτυξιακό μοντέλο για ολόκληρη την περιοχή. Κυρίες και κύριοι, η μακραίωνη ιστορία της φημισμένης ανά τον κόσμο Σπάρτης υπαγορεύει τη συνεργασία όλων για την ανάδειξη και την προστασία των μνημείων της και αποτελεί υποχρέωση, όχι μόνο έναντι της πολιτιστικής κληρονομιάς της πατρίδας μας, αλλά και της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο διδασκάλου. Ελπίζουμε την επόμενη φορά να μας πείτε και σε ποιο χρηματοδοτικό πρόγραμμα θα μπει το νέο Αρχαιολογικό Μουσείο. Να καλέσω τον κύριο Νίκα, τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, να χαιρετήσει την εκδήλωσή μας. Η Περιφέρεια παίζει ένα σημαντικό ρόλο και θα μας τα πείτε εσείς. Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, σεβασμιότατε, κύριε Υπουργοί, κύριε Ιωάννη Βαρβιτσιώτη, στελέχη της Αυτοδιοίκησης, δήμαρχέ μας, αγαπητοί Σπαρτιάτες, εκπρόσωποι του Υπουργείου Πολιτισμού. Νομίζω ότι ο Πρόεδρος της Βουλής μας τα είπε όλα και δεν έχουμε να προσθέσουμε πολλά. Επισημαίνω κι εγώ ότι ο πολιτισμός είναι το μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα της πατρίδος μας. Και εκεί πρέπει να εστιάσουμε τις μεγάλες προσπάθειές μας για την ανάπτυξη του τόπου μας. Ιδιαίτερα εδώ στη Λακωνία και το όνομα της Σπάρτης και τα πολλά πολιτιστικά μνημεία τα οποία υπάρχουν πολλών αλλεπάλληλων περιόδων μπορούν να βοηθήσουν στην γενικότερη ανάπτυξη της περιοχής. Να πω ιδιαίτερα για την περιφέρειά μας, για τον πολιτιστικό πλούτο που υπάρχει εδώ. Και αυτό το οποίο συνάντησε ο κύριος Βαρβιτσιώτης σε αυτή την αποθήκη, αυτό υπάρχει σε πάρα πολλά μνημεία, σε πάρα πολλούς χώρους οι οποίοι πρέπει να αναδειχθούν, να αποκτήσουν προσβασιμότητα, ώστε αυτό το συγκριτικό πλεονέκτημα να έχει θετικά αποτελέσματα για την πορεία μας και για την ανάπτυξη του τόπου. Κύριε Βαρβιτσιώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα προσφέρατε στην πατρίδα και στο έθνος για πάνω από 50 χρόνια. Και σας ευχαριστούμε στη συνέχεια ότι ως πολιτικός ασχοληθήκατε με την τέχνη
ως άνθρωπος της τέχνης πλέον και του πολιτισμού και μας βοηθήσατε να γνωρίσουμε πολλούς αρχαιολογικούς χώρους που είπε ο Πρόεδρος της Βουλής προηγουμένως, τους οποίους δεν γνωρίζαμε. Ευχαριστούμε και το Ίδρυμα Νιάρχου για την προσπάθεια την οποία έχει καταβάλει, τις πολλές ευεργεσίες που έχει δώσει όχι μόνο στη Λακωνία, αλλά στην πατρίδα. Οι μεγάλοι ευεργέτες σε αυτόν τον τόπο έχουν βοηθήσει όχι μόνο σε έργα ευφυΐας, αλλά και στη θωράκιση της πατρίδας μας σε πολύ δύσκολες στιγμές. Εμείς σας βεβαιώνω ως Περιφέρεια ότι θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Έχουμε την άριστη συνεργασία με την Υπουργό Πολιτισμού και γενικότερα με το Υπουργείο, ώστε το συγκριτικό μας πλεονέκτημα που είναι ο πολιτισμός για την περιοχή μας και για την πατρίδα μας να δώσει γρήγορα καρπούς. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους και ιδιαίτερα στο Γιάννη τον Βαρβιτσιώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την τελετή μας απόψε θα κλείσει με το χαιρετισμό του ο Δήμαρχος της Σπάρτης, ο κύριος Πέτρος Δούκας, ο οποίος καλείται να διαφυλάξει και να αναδείξει πλέον αυτό το υπέροχο έργο. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε ακούσει αρκετούς χαιρετισμούς. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, λιγότερο από μία ώρα. Αγαπητέ φίλε Πρόεδρε της Βουλής Κώστα Τασούλα, σεβασμιότατε, Υπουργέ και Πρόεδρε Γιάννη Βαρβιτσιώτη, κύριοι Υπουργοί Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, κύριε Παπαδόπουλε, Δημήτρη Αβραμόπουλε και Αχιλλέα Καραμαλή, αγαπητέ συμμαθητή Γιώργο Γουρίδη, συμμαθητής από την Τετάρτη Δημοτικού, είμαστε περήφανοι για τη δουλειά που κάνετε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, και Γενική Γραμματέα, εκπρόσωπε της Υπουργού, και κύριοι βουλευτές, κύριε Κρητικέ, κύριε Δαβάκη, κύριε Αραχοβίτη, κύριε Χρυσομάλη. Πραγματικά χαίρομαι που βρίσκομαι εγώ σε μια τέτοια στιγμή. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω τον Γιάννη Βαρβιτσιώτη, πάντα ανήσυχο, ευπατρίδη, φίλο του πατέρα μου, το θυμάμαι σπίτι μου πριν από 50 ακριβώς χρόνια, αποτέλεσε την κινητήρια δύναμη για αυτή την προσπάθεια, για τα ψηφιδωτά του Ορβέα και της Ευρώπης. Μεγάλες ευχαριστίες στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, Γιώργο. Έχετε κάνει εξαιρετική δουλειά. Μας έχετε βοηθήσει πάρα πολύ και για την οικία της Ευρώπης των ψηφιδωτών, το Γενικό Νοσοκομείο, την αναβάθμιση του Ιστορικού Μουσείου της Σπάρτης, τη φοβερή πρωτοβουλία Βαμβακού Revival και τη Σχολή Βυζαντινής Μουσικής και Αγιογραφίας. Πραγματικά συνεχίστε. Θέλω να ευχαριστήσω και τους μηχανικούς και τους αρχιτέκτονες που συνεργάστηκαν με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Κάνανε εξαιρετική δουλειά και αυτοί. Να ευχαριστήσω και κάποιους δικούς μας συνεργάτες στο Δήμο της Σπάρτης που έκαναν εξαιρετική δουλειά. Η διαπλάτηση του δρόμου, το κυκλοφοριακό, οι άδειες κατεδαφίσεως, οι κατεδαφίσεις ήταν δουλειά που έγινε πραγματικά σε χρόνο ρεκόρ, και ευχαριστώ την τεχνική υπηρεσία και όλες τις άλλες υπηρεσίες του Δήμου. Διευθετήσαμε και διάφορα θέματα που είχαμε με τους γείτονες, όλα πάντα σε πνεύμα καλής συνεργασίας. Δύο πράγματα μόνο για τα ψηφιδωτά. Έχουν ιδιαίτερη αξία για δύο λόγους. Διότι αναδεικνύουν τη σχέση Ελλάδας-Ευρώπης απέναντι στην Ασία και αναδεικνύουν τη φοβερή σχέση μεταξύ Σπάρτης και Ρώμης. Όσο αφορά το πρώτο σκέλος, στο πρώτο κεφάλαιο του πρώτου βιβλίου του, ο Ηρόδοτος γράφει ότι οι λόγοι των Περσών, οι διαβασμένοι άνθρωποι των Περσών, από τότε, από την εποχή του Τροϊκού πολέμου μέχρι και τα Μηδικά, την εισβολή του Δαρίου και του Ξέρξη στην Ελλάδα, εξηγήσανε ότι άλλο πράγμα Ελλάδα και Ευρώπη και άλλο πράγμα Περσία και Ασία. Σήμερα θα προσθέταμε και Τουρκία. Στο πρώτο βιβλίο που έγραψε ο Ηρόδοτος, το πρώτο πράγμα το οποίο λέει ότι είναι διαφορά μεταξύ Ευρώπης και Ελλάδας, το λέει Ευρώπη και Ελλάδα και Ασία και Περσία. Σήμερα θα βάζαμε Τουρκία. Το δεύτερο θέμα αφορά τη σχέση που αναδεικνύεται από αυτό το φοβερό ψηφιδωτό, κυρίως της αρπαγής της Ευρώπης, Σπάρτης και Ρώμης. Η Σπάρτη, όταν άρχισε να παρακμάζει λίγο, την ηγεσία την
την άρπαξε ένας τύραννος, ο Νάβης. Είναι αυτός ο οποίος απελευθέρωσε τους ήλωτες για να τους κάνει συμμάχους του εναντίον της παλιάς σπαρτιατικής αριστοκρατίας. Αυτός το 197 π.Χ. υπέγραψε την πρώτη συμφωνία συμμαχίας με τη Ρώμη που είχε υπογραφεί. Μετά για κάποιους ευκαιριακούς λόγους του κήρυξε τον πόλεμο, έχασε και ξανά έκανε μια πολύ μεγάλη συνθήκη με τους Ρωμαίους το 195 π.Χ. Η Σπάρτη διατήρησε πάρα πολύ καλές σχέσεις με τη Ρώμη. Ήταν το χαϊδεμένο παιδί της Ρώμης. Γιατί? Γιατί οι Ρωμαίοι θαύμαζαν το πολίτευμα του Λικούργου. Όταν το 510 π.Χ. έγινε πραξικόπημα και ρίξαν οι ευγενείς της Ρώμης το βασιλιά Ταρκίνιο της Ρώμης, κάνανε μια μεγάλη συνέλευση του λαού και προσπαθήσαν να δούνε τι σύνταγμα θα υιοθετήσουν. Και όλοι τους είπαν να υιοθετήσουμε το σύνταγμα του Λικούργου της Σπάρτης, το 510 π.Χ. Και μάλιστα είπανε να έχουμε διπλή βασιλεία. Ξεσηκώθηκαν οι άλλοι και λέγανε «Μα δεν μπορούμε να έχουμε διπλή βασιλεία, μόλις τώρα ξεφορτωθήκαμε τους δικούς μας, το δικό μας βασιλιά». Και είπανε «Εντάξει, να μην έχουμε βασιλιά, θα τους ονομάσουμε ύπατους». Και για να μην έχουν κληρονομικό δικαίωμα θα κάνουμε ό,τι κάνανε οι Σπαρτιάτες με τους έφορους. Τεράστια δύναμη, αλλά για ένα μόνο χρόνο. Και έτσι οι ύπατοι, οι κίνσορες και οι πρέτορες της Ρώμης ήταν πάντα δύο, ή τουλάχιστον για μεγάλες περιόδους, και είχαν εξουσία πολύ μεγάλη για μόνο ένα χρόνο. Αυτή η σχέση Σπάρτης-Ρώμης κράτησε κυριολεκτικά για πάνω από 3 αιώνες. Το 31 π.Χ. όταν η Ρώμη μπήκε σε εμφύλιο πόλεμο μεταξύ της, μεταξύ του Μάρκου Αντώνιου και της Ελληνίδας της Κλεοπάτρας από την Αλεξάνδρεια και του Οκταβιανού Αύγουστο, η Σπάρτη πρόλαβε και πήρε το μέρος του νικητή. Και ο νικητής, ο Οκταβιανός, έδειξε μεγάλη ευμένεια προς αυτήν. Λοιπόν, αυτά τα λίγα, καλορίζικο το μουσείο, που πέρα από τη φοβερή ομορφιά των ψηφιδωτών έχει πολλά να μας διδάξει για την ιστορία Ελλάδας και Ευρώπης και Περσίας και Ασίας και την ιστορία Σπάρτης Ρώμης. Καλή συνέχεια και πραγματικά η Σπάρτη είναι υπόχρεη σε εσάς. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την τιμητική παρουσία σας στη σημερινή γιορτή της Σπάρτης μας και σας καλούμε να κλείσουμε αυτή την όμορφη βραδιά με ένα ποτήρι κρασί. Προσφορά και αυτό, όπως και όλη η τεχνική υποστήριξη της εκδήλωσης, του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.